Γεια σας. Τώρα θα αλλάξουμε πορεία για το πυροβολείο. Θα αλλάξουμε μια πορεία για το πυροβολείο μας. Από εδώ Σάκης φωνάζει. Ρε μάλακα μη φωνάς γαμώτο, να μας κάνεις. Λοιπόν. Κελάγι είναι το φεγγάρι μου, γιαγιά και η κάσια τα αστέρια μου. Τα νύνα σε μέσα στα χέρια μου, όλα χέρια μου. Κελάγι απόψε ζήτα μου, γιατί η αγάπη δεν ρωτά, μαζί ζούμε αυτόν τον έρωτα. Και τώρα κατεβαίνουμε από το τσόνι του σχολείου του Σάκη που πήγαινε. Τώρα ξανακατεβαίνουμε κάτω για να πάμε στο πυροβολείο. Τώρα το πυροβολείο. Το πυροβολείο είναι το πιο ωραίο μέρος που έχει θέα. Θα σας δείξουμε, μπορεί να πάμε και στα κλειστράκια άμα θέλω. Επίσης πάμε λίγο στο νήσιο γιατί δεν φαίνεται τίποτα, guys. Είναι λοιπόν, πώς θα πάμε από τα καστράκια. Που κάποια καστράκια είχαμε πει πώς θα πάμε. Φαίνεται. Εδώ. Και τώρα κάνουμε ένα διάλειμμα.